What? Όχι τα φασαρία, τη φασαρία. Φασαρία. Τι φασαρία. Έτοιμο. Εντάξει. Καλημέρα σας. Πρώτα, είμαι πολύ χαρούμενος να είμαι πάλι στο ΟΑΚΑ στάδιο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους που μας έφεραν ξανά εδώ. Ξέρω ότι τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα στην Ελλάδα τώρα. Να το κάνουμε πιο εύκολο για τους ανθρώπους να έρθουν. Προσφέρουμε πιο φτηνά εισιτήρια για 18 ευρώ. Συγγνώμη για τη φασαρία. Τι να κάνουμε. Ευχαριστώ.